Τι σημαίνει εκπαιδευτής νέων? Δεν είναι ο καθηγητής γεωλογίας που διδάσκει σε μία τάξη και εξετάζει τους μαθητές που ονειρεύονται. Δεν είναι όπως ο προπονητής σκάκι που προσπαθεί μεθοδικά να δημιουργήσει αθλητές με καλύτερες επιδόσεις. Δεν μπορεί να είναι ένας διαιτητής ποδοσφαίρου τυφλών που αξιοποιεί δημιουργικά τον ελεύθερο χρόνο του με φίλους. Είναι εύλογο λοιπόν το ερώτημα: τι είναι ο εκπαιδευτής νέων στη μη τυπική μάθηση και γιατί υπάρχουν ευρωπαϊκά προγράμματα νεολαίας? Η απάντηση κρύβεται στην κοινωνία που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Ο εκπαιδευτής νέων πιστεύει πως τα μυαλά των νέων είναι σαν τα αλεξίπτωτα. Πρέπει να είναι ανοιχτά και δεν είναι βοχεία μόνο για γνώση, αλλά σπίρτα για να πιάσουν φωτιά. Αρκετοί νέοι βιώνουν την απομόνωση και τον αποκλεισμό από τον κοινωνικό περίγυρο. Όλοι διαφορετικοί λοιπόν, όχι όμως και αδιάφοροι, αλλά ίσοι, και ο ρόλος του εκπαιδευτή είναι να βρει εκείνον τον τρόπο μάθησης που ταιριάζει στον κάθε νέο για την ένταξή τους, ανεξάρτητα από το διαφορετικό υπόβαθρο. Με άλλα λόγια, ο εκπαιδευτής εμπνέει για τις πανανθρώπινες αξίες, ώστε οι νέοι να επιβρούν και εκείνοι στον κόσμο γύρω τους. Δουλεύοντας τοπικά, αλλάζουμε τον κόσμο. Ο εκπαιδευτής νέων χρησιμοποιεί καινοτόμα εργαλεία ώστε να κεντρήσει τον ενδιαφέρον των νέων και να συμμετέχουν στη μαθησιακή διαδικασία της μη τυπικής μάθησης. Η μεθοδολογία της μη τυπικής μάθησης δεν αποτελεί κομμάτι της τυπικής εκπαίδευσης. Παραμένει όμως δομημένη με στόχους και μαθησιακό πρόγραμμα. Ανάλογα με τις ανάγκες συγκεκριμένης ομάδας νέων, ο εκπαιδευτής μπορεί να στοχεύσει στην εκπαίδευση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, μη τυπική περιβαλλοντική μάθηση, εθελοντισμός, λιώνοντας το διαπολιτισμικό παγόβουνο και όλα εκείνα τα πεδία που απασχολούν την τοπική νεανική κοινωνία. Η έμπνευση των νέων οδηγεί στη μεγαλύτερη συμμετοχή και συνδυασμό της γνώσης, των ικανοτήτων και συμπεριφορών, δηλαδή στην ανάπτυξη σημαντικών δεξιοτήτων. Για να γίνει πραγματικότητα το όρομα των νέων, ο εκπαιδευτής χρειάζεται μια ομάδα με πίστη ότι όλοι μαζί μπορούμε να καταφέρουμε περισσότερα, μέσω μικρών, ρεαλιστικών στόχων, ώστε να χτίσουμε ένα καλύτερο παρόν και μέλλον. Κανένας δεν έκανε μεγαλύτερο λάθος από αυτούς που δεν έκαναν τίποτα, επειδή μπορούσαν να κάνουν λίγα. Να εκπαιδεύεις λοιπόν τους νέους σημαίνει να πιστεύεις στην αλλαγή.